Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Είμαστε πάλι σήμερα εδώ να φτιάξουμε άλλη μία συνταγή. Ένα λαχταριστό κυριακάτικο πιάτο. Ένα πιάτο που θα γλύφετε τα δάχτυλά σας, θα λιώνει στο στόμα. Λοιπόν, στιφάδο κοτόπουλο. Συνήθως είναι στιφάδο κουνέλι. Εμείς όμως στο σπίτι έχουμε ένα κατοικίδιο ζωάκι, το κουνελάκι μας, το οποίο σας το έχω δείξει σε προηγούμενη συνταγή που είχα φτιάξει, πασχαλινά κουλουράκια, και έτσι δεν τρώμε κουνέλι. Θα φτιάξουμε την πιο light παραλλαγή της συνταγής. Στιφάδο κοτόπουλο στη γάστρα και όχι στη κατσαρόλα. Θα σας δείξω και τα μυστικά και όλη τη συνταγή βήμα-βήμα πώς μπορούμε να το φτιάξουμε στη γάστρα για να γίνει πεντανόστιμο. Έχουμε εδώ έτοιμα όλα μας τα υλικά. Θα ανοίξουμε το ματάκι μας. Έχω 5 μπούτια κοτόπουλου έτοιμα, τα έχω καθαρίσει, τα έχω πλένει, τα έχω σκουπίσει με χαρτί κουζίνας για να τα σοτάρουμε λίγο στο τηγανάκι μας. Το λάδι μας έχει κάψει και είμαστε έτοιμοι να σοτάρουμε τα μπούτια κοτόπουλου. Σιγά σιγά, τώρα νομίζω θα γίνουν λίγο χάλια, θα δούμε, θα φανεί. Έτσι. Θα τα αφήσουμε 2-3 λεπτάκια από κάθε πλευρά και θα τα αποσύρουμε. Να είμαι λίγο από μακριά, μην μου έρθει κανένα λάδι στο μάτι. Όσο μπορείτε, γρήγορα θα σοτάρουμε τα μπούτια για να μην γίνουμε γεμάτο λάδια. Να τα θωρακίσουμε λίγο για να βάλουμε τα κρεμμύδια μας. Έκρηξη. Και τα σκούπισα και πολύ καλά. Θέλει να τα σκουπίσετε πολύ καλά με χαρτί, να μην έχει καθόλου νερά. Και αφού τελειώσαμε τον πόλεμο με τα κοτόπουλα, εντάξει, τα σοτάραμε κανονικά και από τις δύο μεριές, τώρα στο λαδάκι αυτό θα σοτάρουμε λίγο τα κρεμμύδια. Κανονικά ήθελα να σας πω, τα κρεμμύδια για στιφάδο είναι τα πολύ μικρά, τα λευκά, κοκάρι λέγονται. Κάπου εδώ θα σας τα δείξω κιόλας ποια είναι. Εγώ δεν τα βρήκα. Αυτή την εποχή δεν βρήκα ούτε στο σούπερ μάρκετ ούτε στη λαϊκή κοκάρι. Άρα πήρα τα πολύ μικρά, όσο πιο μικρά μπόρεσα και βρήκα. Μπορείτε φυσικά και με κανονικά κρεμμύδια μεγάλα να τα κόψετε φέτες. Απλά πιο εμφανίσιμα είναι τα μικρά κοκάρι, τα κρεμμυδάκια για στιφάδο που είναι. Εμείς θα βάλουμε τώρα αυτά σήμερα. Εσείς άμα τα βρείτε, βάλτε από εκείνα. 1,5 κιλό κρεμμύδια βάζω. 5 μπούτια κοτόπουλου, 1,5 κιλό κρεμμύδια. Να ζεσταθεί λίγο ακόμα το λαδάκι γιατί έπεσε η θερμοκρασία του. Και θα βάλουμε τα κρεμμύδια. Ας τα βάλω λίγο προτού γίνει πολύ καλά το λάδι, για να μην αρχίζει και εκτοξεύεται πάλι στα μάτια μου. Και αυτά εδώ να τα έχετε σκουπίσει, να τα έχετε στραγγίξει καλά τα κρεμμύδια. Όσο πιο καλά τα κάνετε, τόσο πιο λίγα λάδια θα πεταχτούν. Και θα βάλουμε 1,5 κιλό κρεμμύδια και 2 σκελίδες σκόρδο χοντροκομμένες. Τα κρεμμύδια τα έχω καθαρίσει από βραδείς και την ώρα που τα καθάριζα τα έριχνα μέσα σε νερό. Έτσι γλίτωσα και το πολύ το κλάμα, να ξέρετε, ένα μυστικό, αν δεν το ξέρετε ήδη. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε 2 σκελίδες σκόρδο. Δεν τις βάλαμε από την αρχή για να μην καούνε, γιατί όταν καίγεται το σκόρδο πικρίζει. Άρα αφού έχουν σοταριστεί λίγο τα κρεμμυδάκια μας, δεν θέλουμε και πολύ, άλλωστε θα μπουν στο φούρνο να ψηθούν όλα μαζί με τα κοτόπουλα. Απλά θέλαμε λίγο στο ζουμάκι που βγάλαν τα κοτόπουλα να πάρουν μια γεύση και τα κρεμμύδια μας. Θα σβήσουμε τα κρεμμύδια με λίγο κόκκινο κρασί, με μισό ποτηράκι.
Θα προσθέσουμε 3 κουταλιές της σούπας μιλόξιδο. Και αυτό μέσα. Θα τα αφήσουμε 2 λεπτάκια να πάρουν λίγο μια βράση με το κρασί και το μιλόξιδο και θα κλείσουμε τη φωτιά μας. Κλείνουμε τη φωτιά και τα αποσύρουμε εδώ. Και πάμε να φέρουμε τη γάστρα να συνεχίσουμε τη συνταγή. Έχουμε φέρει τη γάστρα μας. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς, πάνω κάτω όλος ο φούρνος να προθερμαίνεται. Παίρνουμε τα κρεμμύδια μας, λίγο γιατί είναι και βαρύ, και τα βάζουμε μέσα στη γάστρα μας, μαζί με όλα τα ζουμάκια από το κρασί, το μιλόξιδο και τα σκόρδα. Εδώ είναι όλα μέσα. Λοιπόν, θέλουμε ντοματοπολτό και ψιλοκομμένα ντοματίνια. 400 γραμμάρια περίπου ψιλοκομμένα ντοματίνια, τα βάζουμε και αυτά μέσα. Πελτέ ντομάτας, το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Θα προσθέσουμε τώρα τα μπαχαρικά μας. Πιπέρι. Αλάτι. Εγώ θα βάλω και καπνιστή πάπρικα, μου αρέσει πάρα πολύ. Τέσσερα με 5 δαφνόφυλλα. Ένα ξυλάκι μικρό κανέλας. Μερικά γαρίφαλα. Θα βάλω όμως και λίγο τριμμένη κανέλα. Λίγο, όχι πολύ. Και θα τρίψουμε και λίγο μοσχοκάριδο. Οπα. Έτσι. Όλα αυτά τα υλικά που μοσχομύρισαν πραγματικά, τα ανακατεύουμε. Και μέσα εδώ θα βάλουμε τώρα τα μπουτια κοτόπουλου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα φέρουμε τα μπουτια εδώ. Και τα ζουμάκια που έχει μέσα, και αυτά θα τα ρίξετε, είναι νοστιμιά. Με το λαδάκι. Να βάλουμε λίγο πάνω από τα κοτόπουλα και εδώ λίγο αλατάκι. Δεν θα προσθέσουμε πάρα πολύ νερό μέσα στη γάστρα, γιατί και τα κρεμμύδια θα βγάλουν νερό, ώστε να μπορέσει να δέσει η σαλτσούλα. Η γάστρα είναι ένας εύκολος τρόπος να κάνετε τα φαγητά σας. Έχω κάνει και άλλα φαγητά, έχω κάνει λάχανο με κρέας στο φούρνο μέσα στη γάστρα. Το καλό είναι ότι σκεπάζοντάς την και βάζοντάς την, δεν έχουμε να ελέγξουμε κάτι. Θα την ανοίξουμε μετά από 40 λεπτάκια, να δούμε αν έχει υγρά μέσα να προσθέσουμε και την ξανακλίνουμε. Στο τέλος θα την ανοίξουμε λίγο, να πάρει λίγο χρώμα και να δέσει η σαλτσούλα και είναι έτοιμο. Ενώ στην κατσαρόλα μπορεί τα κρεμμύδια μας να μας λιώσουν από το να τα ανακατεύουμε, να φέρνουμε το πάνω κάτω για να βράσουν και όλα τα κοτόπουλα μαζί. Άσε που στην γάστρα κάνουμε και μεγαλύτερη ποσότητα φαγητού. Έχω βάλει τώρα 5 μπουτια, μια κατσαρόλα, έπρεπε το ένα πάνω στο άλλο να τα στιδιάξουμε με όλα τα κρεμμύδια. Είναι καλύτερη η γάστρα, αν θέλετε να τη μαγειρέψετε στο φούρνο, πιο εύκολη. Θα βάλουμε το καπάκι της. Θα
θα το βάλουμε στο φούρνο για περίπου 1,5 ώρα. 1,5 με 2 παρά ώρες σίγουρα. 1 παρά ώρες θα το ανοίξετε, θα δείτε τι χρειάζεται και θα το ξανακλείσετε και θα το βάλετε μέσα. 10 λεπτάκια πριν γίνει θα ανοίξετε το καπάκι, να πάρει λίγο χρώμα να δέσει και θα είμαστε εδώ για να το δοκιμάσουμε. Το στιφάδο μας έχει ψηθεί, είναι έτοιμο και πάμε να το ανοίξουμε μαζί από τη γάστρα να δούμε πώς έχει γίνει. Να μην καούμε κιόλας, γιατί καίει πάρα πολύ. Τα αποκαλυπτήρια. Πω. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Απολαυστικό, φαίνεται πάρα πολύ λαχταριστό. Αχ, μυρίζει γαρίφαλο, κανέλα. Πάρα πολύ ωραίο. Πήρε και πολύ ωραίο χρώμα, γιατί το τελευταίο δεκάλεπτο το άφησα και λίγο στον αέρα το έβαλα. Έτσι φύγανε και λίγο πιο πολύ τα υγρά του. Πήρε και ωραίο χρωματάκι από πάνω το κοτόπουλο. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Τώρα καίει και πολύ. Θα το βάλω στην άκρη, να βγάλω σε ένα πιάτο να το δούμε και να το δοκιμάσουμε. Τα κρεμμυδάκια γίνανε πάρα πολύ καλά και ψηθήκανε. Και επειδή δεν τα ανακατέψαμε, αυτό που σας είπα ότι η γάστρα βολεύει πάρα πολύ για να μην ανακατεύετε τα υλικά όλη την ώρα όπως στην κατσαρόλα. Αχ, να το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, θα κόψω λίγο ένα μικρό κομματάκι από το κοτόπουλο, απλά να σας δείξω. Κοιτάξτε. Πω, λιώνει. Να, λιώνει. Ορίστε. Το κοτόπουλο έχει λιώσει. Έχει ψηθεί πάρα πολύ καλά. Όντως το κοτόπουλο, παιδιά, έχει λιώσει. Λιώνει στο στόμα. Πάρα πολύ καλό. Θα φάμε και λίγο κρεμμυδάκι. Όπου και τα κρεμμύδια έχουν γίνει. Να φάρω ένα μικρό κομματάκι. Μια σαλτσούλα. Τα κρεμμύδια δίνουν την απαραίτητη γλυκάδα στο πιάτο μας. Το κοτόπουλο λιώνει στο στόμα, είναι ένα καταπληκτικό στιφάδο. Στιφάδο με κοτόπουλο, πολύ light το κοτόπουλο, μια πολύ καλή συνταγή. Γι' αυτό λέω ότι είναι κυριακάτικο πιάτο. Να το φτιάξετε την Κυριακή σε τραπέζι. Μπορείτε να το φάτε και έτσι, αλλά μπορείτε να το συνοδεύσετε και με ρύζι ή με τηγανιτές πατάτες, να το απογειώσετε τελείως για να βουτάτε και λίγο στο ζουμάκι με ένα φρέσκο ψωμάκι. Είναι λαχταριστό, απολαυστικό, απίθανο. Να το φτιάξετε, παιδιά, να φτιάξετε το στιφάδο μου, να μου γράψετε σχόλια, εντυπώσεις και αν το φτιάξετε βγάλετε και μια φωτογραφία να μου στείλετε. Να κάνετε ένα like, ένα sub στο κανάλι μου, να πατήσετε και το κουδουνάκι, να γίνουμε όσο μπορούμε πιο πολύ σε αυτό το κανάλι, να είστε καλά, να περνάτε καλά, να μαγειρεύετε συνέχεια, ειδικά τώρα που έχουμε μπει και μέσα στη Σαρακοστή, θα σας φτιάξω και νηστίσιμες συνταγές όσο κοντεύουμε προς τα Χριστούγεννα για να τις φτιάξετε για όσους νηστεύουνε. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά, γεια σας!